Πάμε τώρα σε αυτό το σημείο να δούμε, σε σχέση με ό,τι είπαμε στην αρχή για τις τράπεζες και τα μακριά τους χέρια, τα funds που έχουν καταντήσει οι νόμιμοι ληστές του ελληνικού λαού. Παίρνουν τα σπίτια, τα χρήματα. Έχουμε συνεχώς αναχρηματοδοτήσει των τραπεζών από χρήματα του Έλληνα φορολογούμενου. Αυτοί συνεχίζουν το βιολί τους, δεν ακούν κανέναν, κάνουν ό,τι γουστάρουν σε αυτή τη χώρα. Βέβαια, πώς να μην κάνουν ό,τι θέλουν. Όταν η Νέα Δημοκρατία χρωστάει 450 εκατομμύρια, το ΠΑΣΟΚ χρωστάει 300 τόσα εκατομμύρια. Λοιπόν, ποιος θα τους ελέγξει? Τους έχουν στο χέρι οι τράπεζες, τα δύο μεγάλα κόμματα. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα μια εικόνα πόσο κοστίζει στους Έλληνες φορολογούμενους η διάσωση των τραπεζών. Εδώ είναι ένα tweet από τον Αντιπρόεδρο της Βουλής, τον κύριο Βιλιάρδο. Τον κύριο Βιλιάρδο, και βουλευτή της Ελληνικής Λύσης, που λέει πόσο κοστίζει στους Έλληνες φορολογούμενους η διάσωση των τραπεζών. Τα είχαμε ξαναδείξει, θα τα ξαναδείξουμε τώρα. Όχι να τα δείχνουμε συνέχεια. Για να καταλάβει ο κόσμος. Καταλάβει. Η επανάληψη είναι, λέει, μετρά της μαθήσεως. Ελπίζουμε να κατανοήσει ο ελληνικός λαός ποιος τους κλέβει νόμιμα. Δεν είναι θέμα εδώ. Εδώ είναι, αυτά τα νούμερα δείχνουν ότι η ζωή μας η ίδια, το κράτος το ίδιο, αλλά και η ζωή μας είναι εγγύηση των τραπεζών. Έχουμε δανειστεί 51 δις και τα δώσαμε στις τράπεζες. Δανειστήκαν, πρέπει να τα γυρίσουμε. Επιδοτήθηκαν με αναβαλόμενο φόρο 19,6 δις, δηλαδή φόρος που πρέπει να εισπραχθεί, που πιάνει το φτωχό, τον απλό πολίτη και του παίρνει ό,τι τον ξεζουμίζει ή του παίρνει το σπίτι το κράτος. 19,6 δις στις τράπεζες χρωστάνε φόρο, δεν τους αγγίζει, αναβαλόμενος εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Από το 2009 έως το 2019 το έχουμε ξαναδείξει 276 δις εγγυήσεις. Που αν κάτι συμβεί στις τράπεζες, προς Θεού να κάνουμε και το σταυρό μας, όλα αυτά πρέπει να τα πληρώσουμε. Δεν φτάνει το κράτος ολόκληρο. Λοιπόν, από κάτω βλέπουμε και νέες εγγύησεις που δόθηκαν για τα προγράμματα Ηρακλής και τι έχουμε ως αντίδωρο σε όλη αυτή την κατάσταση. Το 2022 οι τράπεζες πραγματοποίησαν κέρδη 3,2 δις. 3,2 δις. Και θα δούμε και πιο κάτω τι πραγματοποίησαν το πρώτο εξάμηνο του 2023. Θέλω να πω λοιπόν και να το επαναλάβω, με αυτά τα νούμερα οι ζωές των Ελλήνων είναι εγγύηση για τη διάσωση των τραπεζών. Ομά.